Το Hek Ramos Raid βρίσκεται στην τέταρτη μέρα του, καθώς το ξημέρωμα μας βρίσκει στο Βουλγαρέλι. Αφού γεμίσαμε τις μπαταρίες μας, ξεκινάμε για τον πρώτο μας σταθμό, τον δεύτερο μεγαλύτερο ποταμό της Ελλάδας, τον Αχελώο. Ο Αχελώος, γνωστός και ως Ασπροπόταμος, μας καλωσορίζει. Πηγάζει από την οροσειρά της Πίνδου και καταλήγει μετά από 220 χιλιόμετρα στο Ιόνιο Πέλαγος. Αφού βγάλουμε τις καθιερωμένες φωτογραφίες, βλέπω ότι ο Γιούρκας και ο Κρίς δεν κρατιούνται. Αν και θα προσπαθήσω να τους πείσω να πάμε χαλαρά, μετά το πρώτο διάλειμμα έχασα τον έλεγχο. Όπως θα δείτε αργότερα. Βλέποντας τον Αχελώο από ψηλά, αντιλαμβάνεσαι πως η μάχη μεταξύ του ποταμού και της οροσειράς της Πίνδου έχει δημιουργήσει τη φοιτήσια διαδρομή του. Η καθηλωτική διαδρομή αναγκάζει μέχρι και τον Κρίς να σταματήσει για να θαυμάσει τη θέα. KTM 990R, Yamaha Tenere 700, ίδια φιλοσοφία με μια 15 ετία διαφορά. Με το GS ακολουθώ υπό τους ήχους της Ακράποβιτς του Tenere 700 και ένα κλασικό στημένο πέρασμα όλης της ομάδας. Παιδες, τι έχουμε εδώ? Πάμε να τροφηθούμε λίγο. Μετά από 3 ώρες οδήγηση, η φυσική πηγή ήταν σαν βάλσαμο. Ο Λεωνίδας ευτυχώς πλήτωσε την πτώση, καθώς δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα να περπατάς με τις μπότες εντούρο στα βράχια. Χαλαρώνουμε και μόλις πάμε να ξεκινήσουμε, το τζες μου σβήνει χωρίς λόγο. Ο Κρίς γελάει, αλλά μετά θα ανακαλύψουμε ότι είχε σπάσει η βαλβίδα του stand. Με τις τεχνικές του γνώσεις, ο Ζακ άμεσα επισκεύασε την πλάδη και ξεκινήσαμε. Ο ξάδερφος με το KTM 690R του Ζακ είναι σε κέφια. Ο Ζακ επιστρέφει πάνω στο μηχανάκι του και δείχνει τον δρόμο. Ο Κρίς ακολουθεί πιέζοντας. Και ο Γιούρκας μπροστά με το Yamaha Tenere 700 σε σαλόνι. Γιούρκας, Ζακ, Κρίς σε οδηγική νιρβάνα. Γιούρκας μπροστά. Κρίς. Η κατάσταση ξεφεύγει. Κρίς, προσοχή! Ο γκρεμός είναι κοντά! Και ο Γιούρκας με το Tenere συνεχίζει το ρησομάνημα. Μια ανάσα χαλάρωσης, να θαυμάσουμε το τοπίο. Και συνεχίζουμε. Οι ρυθμοί έχουν πέσει λίγο, αλλά ο Γιούρκας συνεχίζει να διασκεδάζει με το Tenere 700. Το τερέν δυσκολεύει και η σύνεση επικρατεί. Φτάνοντας στα δυτικά άγραφα, ο καιρός χαλάει, αλλά κανείς δεν δίνει σημασία και συνεχίζουμε την ανάβαση. Κρίση με το 990R. Ζάκο το 690R. Τόμ με το 990R και Γιούρκας με το Tenere 700. Η ανάβαση ολοκληρώθηκε. Ώρα για την κάθοδο προς τη Γρανίτσα, που μας περιμένει η υπόλοιπη ομάδα αποτελούμενη από τον Μπλέξο, τον Γούλα και τον Μίτσο. Ξαφνικά βλέπουμε τον Ντόμ με τη μηχανή του κρεμασμένη στον κρεμό. Αφού μας εξηγήσει τι συνέβηκε, συνεχίζουμε.
μάνα, δεν σου ακούς. Έρχονται. Έρχονται. Κάτσε, Μπλόκο, δεν πέρατε το τέρμα. Εδώ, τέρμα. Η ομάδα συγκεντρώνεται στην Κρανίτσα. Και αφού φάμε, πιούμε και ξεκουραστούμε, ξεκινάμε για Καρπενήσι και το τελικό τμήμα της διαδρομής μας. Κοκάλια, γραμμένη οξιά, Ατωτίνα, η χώρη, Διακόπη. Στο Καραπενήσι χωριζόμαστε. Ο Γιούρκας με τον Πλέξο αναχωρούν για Αθήνα και εμείς συνεχίζουμε για Κοκάλια. Το μονοπάτι που οδηγεί στο μνημείο είναι απλά καταπληκτικό. Εγώ και ο Γούλας ανηφορίζουμε πρώτοι και σιγά σιγά έρχεται και η υπόλοιπη ομάδα. Το μνημείο στη θέση Κοκάλια αναφέρεται σε μια ιστορική μάχη που έγινε το 279 π.Χ. ανάμεσα στους Αιτωλούς και Βρυτάνες εναντίον των Γαλατών εισβολέων. Η μάχη διήρκησε πολλές μέρες και ήταν σφοδρότατη. Οι Γαλάτες είχαν τεράστιες απώλειες και ακόμα και σήμερα μπορούν να βρεθούν διάσπαρτα κόκαλα στο έδαφος. Γι' αυτό και η περιοχή πήρε την ονομασία Κοκάλια. Ήρθε η στιγμή να ανέβουμε την τελική ανηφόρα για τα ορολίβαδα που εξελίχθηκε η φωνική μάχη πριν 2.500 χρόνια. Δυστυχώς η κάμερα δεν μπορεί να δείξει το βάθος από τις ροδιές που έχουν δημιουργήσει τα οχήματα 4x4. Ο Μπόξερ ακουμπάει δεξιά και αριστερά μέχρι που κάποια στιγμή σφινώνει και ο Τόμ βρίσκει ευκαιρία και με περνάει. Η ανάβαση τελείωσε και τα κοκάλια απλώνονται μπροστά μας σε όλο τους το μεγαλείο. Η διάσκησή τους σου δημιουργεί συναισθήματα ελευθερίας και ευεξίας και όπως ήταν αναμενόμενο, η ομάδα ενθουσιάζεται. Η ώρα που διασχίζουμε τα ορολίβαδα γνωστή και ως Golden Hour στους φωτογράφους. Γεμίζει τις αναμνήσεις μας με εικόνες που έχουν τον τέλειο φωτισμό. Στην κορυφή παίρνουμε μία ανάσα Αντίο Κοκάλια, ήρθε η ώρα να κατηφορήσουμε και να διασχίσουμε το νοτιότερο δάσος οξιάς στην Ευρώπη. Είναι καλοκαίρι και μάλιστα Ιούλιος, όμως το δάσος σου δίνει την αίσθηση του καταχείμωνου. Το φυσικό περιβάλλον είναι μοναδικό. Νιώθεις να πνίγεσαι μέσα στη βλάστηση. Κοίτα πως είναι εδώ οι οξιές, Και σε πολλά σημεία ο ήλιος χάνεται. Πραγματικά δεν βλέπεις τίποτα, έτσι. Βγαίνοντας από το δάσος και πλησιάζοντας το καταπληκτικό χωριό της γραμμένης οξιάς, μας περικυκλώνει η ομίχλη. Τι άλλο θα δούμε σε αυτή την εκδρομή? Το τέλος της τέταρτης ημέρας μας βρίσκει στο χωριό Διακόπη, όπου και θα διανυκτερεύσουμε. Το ξημέρωμα της πέμπτης ημέρας μας βρίσκει στο Διακόπη, καθώς διανυκτερεύσαμε στο γραφικό ξενώνα του. Οι δυσκολίες που συναντήσαμε τις προηγούμενες ημέρες έχουν αφήσει τα σημάδια τους σε μηχανές και σε αναβάτες. Πού είναι το μπροστινό φως, Chris? Ένα ακόμα θύμα του KTM 690R του Ζακ. Ο ξάδερφος τώρα δείχνει τις τεχνικές του γνώσεις.
Και το GS, συνήθως τα GS έχουν διπλό stand, αλλά αυτό έχει τιτάνα! Η επισκευή του μπροστινού ελαστικού του ξάδερφου χρειάζεται τη συνδρομή όλης της ομάδας, ακόμα και του δικού μου του ραλί. Αφού στραβώσουμε 3 λευγέδες και χάσουμε 2 ώρες, αποφασίζουμε ότι η καλύτερη λύση είναι να μεταφέρουμε ολόκληρη τη ρόδα στο πλησιέστερο βουλκανιζατέρ, μόνο που αυτό βρίσκεται στην Άμφισσα, περίπου 1 ώρα από το διακόπη. Ο ξάδερφος φεύγει με το δικό μου το GS για την Άμφισσα, η τριάδα Ζακ, Τόμ και Κρίς αποφασίζουν να συνεχίσουν τη χωμάτινη διαδρομή μέχρι την Αθήνα. Το Heg Gramos Raid 2020 ολοκληρώθηκε και βλέποντας τα πλάνα τον πανέμορφο γράμμο παρηγοριέμαι ότι το καλοκαίρι του 2021 είναι κοντά και ο σχεδιασμός της επόμενης εκδρομής μας έχει ήδη ξεκινήσει.